Φορά και έναν καιρό ήταν τα τρία μικρά λυκάκια και θέλανε να φτιάξουν το δικό τους σπίτι και η μαμά τους είπε να προσέχουν το ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. Τα τρία μικρά λυκάκια βρήκανε ένα καγκουρό που το λέγανε ζιπ ζοπ ζωρό και μετά του είπανε μπορείς να μας δώσεις μερικά τουβλάκια για το σπίτι μας. Την επόμενη μέρα ήρθε το ρούνι το κακό γουρούνι και τους είπε θα σας φυσήξω τα σπιτάκια σας και θα πέσουν όλα. Ο ρούνι φυσάει το σπίτι, δεν έπεσε τίποτα. Μετά γυράει με ένα πελώριο σφυρί και το ρίχνει όλο κάτω. Μετά τα τρία λυκάκια βρήκανε το κάστορα μάστορα και πήρανε λίγο τσιμέντο και ζήτησαν λίγο πιο πολύ τσιμέντο για να φτιάξουν ένα πιο γερό σπίτι. Την επόμενη μέρα πάει το ρούνι το κακό γουρούνι και τους λέει θα φυσήξω. Φου φυσάει, αλλά το σπιτάκι δεν έπεσε. Ο ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι πήρε ένα κομπρεσέρ και διάλυσε το σπίτι από τα τρία μικρά λυκάκια και μετά άρχισε να τα κυνηγάει. Βρήκανε έναν ινόκερο και τους έδωσε μια πόρτα από χρηματοκιβώτιο και λουκέτα και αλυσίδες. Και όταν το φτιάξανε είπε πολύ σιγουριά και ασφάλεια. Την άλλη μέρα που το ρούνι χτύπησε την πόρτα και είπε στα λυκάκια ανοίξτε μου λυκάκια φοβισμένα, αλλιώς θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Το σπιτάκι θα το ρίξω με θυμό και φόρα. Το κακό γουρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι πήγε να φυσήξει το σπίτι και δεν έπεσε το σπιτάκι και πήγε να φέρει δυναμίτη. Τότε τα λυκάκια συναντήσαν ένα φλαμίγκο. Θα μας δώσει λίγα λουλούδια με τα χαρά σας. Τα λυκάκια στρωθήκανε στη δουλειά και φτιάξαν ένα σπίτι από λουλούδια. Το ρούνι ήρθε ξανά. Τα λυκάκια ήταν πολύ φοβισμένα. Το ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι είπε στα λυκάκια λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, αλλιώς θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Φιτσόφορα, είπε που απιτσίτσο. Το ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι πήρε μια βαθιά ανάσα και μύρισε τα λουλούδια και τα ξαναμύρισε και του άρεσαν πολύ. Δεν έφυγε. Ο ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι έριξε το σπιτάκι, αλλά έγινε φίλος με τα λυκάκια και παίξανε μαζί. Το ύπουλο κακό γουρούνι δεν έριξε το σπιτάκι και παίξανε μαζί και έγιναν φίλοι. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τέλος.